τόπο ήταν σαν να ενωμένουν τις μουσικές και όλα τα όργανα. Είχε χρόνια να τον ακούσουν να τραγουδάει. Εκείνη τη νύχτα ήταν σαν να τον άκουσε για πρώτη φορά. Την επόμενη κιόλας μέρα μου συμφωνήσε την απόφασή της. Φώναξε τους γονείς να της ανακοινώσω την απόφασή μου. Ναι, κυρία μου, έφυγε. Μάλιστα μου είπα πως έχει φέρει ο γονιός της μέρες να περιμένει. Ήρθα, καλώς της, εγώ τους αφήνω. Όχι, κάτσε και εσύ μαζί μας. Όλες τις χαρές και τις λύπες είσαι δίπλα μου. Δεν θα σε αφήσω να φύγεις τώρα. Ευχαριστώ, κυρία μου. Λοιπόν, αγαπημένοι μου γονείς, την απόφασή μου την πήρα και θα ήθελα να παντρευτώ τον Αλέξιο. Αχ, Παναγία μου, τι χαρά κι αυτή. Σε ευχαριστώ, Πανάγαθη, για τη χαρά που μας δίνεις. Ο Αλέξιος, κόρη μου, είναι σαν παιδί μας. Μαζί μεγαλώσατε. Πήγαινε να φωνάξει τον Αλέξιο και μην του πεις τίποτα. Έλα, Ζαφέτη, και ξέρω εγώ, θα σου φέρω αμέσως. Κόρη μου, σήμερα μας έδωσες ιδιαίτερη χαρά, αλλά μας ξάφνιασες κιόλας. Ήταν μουσική από τα πέρατα του κόσμου και εσύ διάλεξες για άντρα σου τον Αλέξιο. Γιατί? Γιατί, πατέρα μου, κατάλαβα πως η μουσική δεν είναι αρκετή για να κερδίσει μια καρδιά αν δεν αγαπάς αληθινά. Θα τον έφερα, Φέτη, έτσι πιο γρήγορα μπορούσα. Τι έγινε, τι συμβαίνει, με τρόμαξε, βοηθό. Τίποτα το ανησυχητικό δεν συμβαίνει, Αλέξιο παιδί μου. Κάθισε. Θέλω να σου μιλήσω. Ό,τι θέλεις, αφέντη. Όπως ξέρεις, η κόρη μας ζήτησε και ήρθαν μουσική από τα πέρατα του κόσμου για να αποφασίσει ποιος να πάρει για άντρα της. Τους άκουσε όλους με προσοχή και τώρα ήρθε η ώρα να διαλέξει. Και διάλεξε εσένα. Αν και εσύ αγαπάς την κόρη μας. Από παιδί, αφέντη μου. Από τότε που πέσαμε μαζί. Τα δώρα, πρέπει να γίνεις γυναίκα μου. Ναι, Αλέξιε. Βάσκε όλους ο τραπέζι. Ήρθαν οι μουσικοί και αφού έβαλαν και ήταν και ο δώρας σηκώθηκε και είπε. Άρχοντες μουσική, που κάνατε μεγάλη τιμή που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μου να έρθετε στη Μαρόνια από όλες τις άκρες της γης για να κερδίσετε την καρδιά μου. Ήρθε η στιγμή να σας ανακοινώσω την απόφασή μου. Κάποτε το ταξίδι του ανθρώπου είχε ένα και μόνο σκοπό, και ας μην το ξέρει ο ίδιος. Να δει με άλλα μάτια τον τόπο που το γέννησε. Να το γνωρίσει πιο βαθιά, να τον αγαπήσει αληθινά. Περπατώντας χθες τη νύχτα στην ακροθαλασσιά, άκουσα ένα παλιό γνώριμο τραγούδι. Ήταν ο νέος με τον οποίο μεγαλώσαμε μαζί, ο Αλέξιος. Στη φωνή του, ο νους μου φωτίστηκε. Στη φωνή του δεν ενώνονται όλα τα όργανα. Στη φωνή του ήταν όργανο έχορδο, πνευστό και λαριστό και αέρινο, γιατί το τραγούδι που έλεγε έκρυβε μέσα του μια μεγάλη αγάπη. Σεβαστή και κλεπτή μουσική του κόσμου, σας προσκαλώ στους γάμους μου με τον Αλέξιο. Να χαρείτε κι εσείς μαζί μας, να παίξετε για μας, να τραγουδήσουμε όλοι μαζί για το σπάνιο δώρο της μουσικής και το φως της που ενώνει όλους τους ανθρώπους σε μια αγκαλιά. Κανείς να μην φύγει πικραμένος. Όλοι να πιούμε, να χαρούμε και να γλεντήσουμε, και όταν με το καλό γυρίσει ο καθένας στον τόπο του, να διηγηθεί αυτή την παράξενη ιστορία. Να μάθουν όλοι πως μια κόρη δίχως μάτια βρήκε το φως της μέσα από το φως της μουσικής που της φανέρωσε την αγάπη. Παίξτε, πρίγκιπες μου, παίξτε όλοι αδερφωμένοι να γιορτάσουμε τη χαρά. Έπιασαν την κινημένη μουσική τα όργανα, τα ακούρησαν και άρχισαν να παίζουν ένας-ένας. Μετά δυο-δυο, σιγά-σιγά όλοι μαζί, ένα σχεδόν ξεχασμένο σκοπό, που όσο έπαιζαν τόσο τον θυμούνταν. Ήρθε η μνήμη ενός κόσμου κάποτε ξεχασμένου, που νόμιζαν πως είχε ολότελα χαθεί. Έγιναν οι γάμοι. Το γλέντι κράτησε 3 μέρες και 3 νύχτες. Την τρίτη νύχτα έκλεισε με το τραγούδι του Αλέξιου. Νήμα το νήμα σου λέγω εκεί, γράμμα το γράμμα, το όνομα σου προσευχή. Στη ουρανέ
τους αυτά που τους είχε πει η Αρχοντοπούλα. Αυτά που τους είχε χαρίσει η Αρχοντοπούλα, η Σοφία τους, πως από μόνη της η μουσική, όπως της κάθε τέχνη, δεν είναι αρκετή για να κερδίσει μια καρδιά, αν δεν την αγαπάς αληθινά. Ο Αλέξης με τη Θεοδώρα ήσαν την υπόλοιπη ζωή τους, παίκτες και τραγουδώντας. Μακάρι να τους είχαμε και εμείς σαν κι αυτούς, τόσο τραγουδημένα, τόσο χαρούμενα, τόσο κοντινά. Το κάτι διαφορετικό όταν υπάρχει σε κάποιο άνθρωπο δεν είναι μειονέκτημα, αλλά πολλές φορές πλεονέκτημα. Και δεν πρέπει αυτούς τους ανθρώπους να τους βλέπουμε που έχουν κάτι διαφορετικό, μην λέμε δεκάδες διαφορετικά που μπορεί να υπάρχουν σε κάποιο άνθρωπο, ούτε με λύπη, ούτε με ήχτο, αλλά είναι ίσοι και τις περισσότερες φορές καλύτεροι από εμάς. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα τους μαθητές της ΕΚ. Κατεβείτε κάτω. Την κυρία Σεβαστή Καραπάτη, τον κύριο γυμναστή μας που λείπει τον Κουρκουτίνη και τον πάντα μεγάλο Μιχάλη Τίλη. Για το υπέροχο αυτό σκηνικό με τη Θεοδώρα, με τον Αλέξη και με το σύνθημα. Αλέξιο, και το σύνθημα. Αν θες να δεις, άκουσε. Μπορείς να μην βλέπει, αλλά να ακούει πολύ καλύτερα από εμάς. Αν θες να ακούσεις, δες. Μπορεί κάποιος να μην ακούει, αλλά να βλέπει πολλά περισσότερα από ό,τι εμείς. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε.